πως άλλη δεν θα σου στρώσει η ζωή να περπατήσεις. Σου το λέω, μη μας ζήσεις. Αν στον δρόμο για τη δόξα σπάσουν βέλη θα σου δώσα. Πίστεψε σε στόλο σου, πίστευε στον εαυτό σου. Μην καθιστείς, μη λυγιστείς και εδώ πάντως μη μας ζήσεις. Γιατί όλα φίλε μου δεν είναι όπως φαίνονται. Αλλάζεις τη τύχη σου και όλα ανατρέπονται. Εκεί που ένιωθες χαμένος μες στα πλήθη, στρώε τύχη σου καλή στο παραμύθι. Ο Πανίκος πως έχει αφήσει χρόνους, κυρία μου. Συγχρόνους, δηλαδή δεκαετίες. Και έχει μόνο ένα γιο, τον Αχιλλέα. Μα γι' αυτό ακριβώς θέλω να σας πω. Για τον Αχιλλέα. Και τον Αχιλλέα. Κυρία Σοφοκλέους, αν ήθελα να σας πω κάτι. Φοβάμαι ότι ο Αχιλλέας δεν είναι το βιολογικό σας παιδί. Κυρία Σοφοκλέους, κυρία Σοφοκλέους, είστε εκεί. Α, θες και να είναι εκεί. Πέσαμε όλα στη βόμβα και είσαι και το δράσο, θες να είναι εκεί. Τι ανόητη φάρσα είναι αυτή. Κυρία Σοφοκλέους, ακούστε με. Δεν είναι φάρσα. Πώς θα μπορούσε κανείς να βρει. Πώς τολμάτε να με παίρνετε σπίτι μου τέτοια ώρα και να μου λέτε τέτοια πράγματα. Έπρεπε να ντρέπεστε να κάνετε τέτοια παιχνίδια. Ακούγεστε και μεγάλη γυναίκα. Ντροπή σας. Μου το έκλεισε. Μου είπε θα πρέπει να ντρέπομαι μεγάλη γυναίκα και μου το έκλεισε. Ακούγομαι μεγάλη στο τηλέφωνο. Τι κάνεις αγοράκι μου. Τι να κάνω ρε αγάπη μου, δεν βλέπεις. Πάλι μας κόψω το νερό μέσα. Έκανες τίποτα με δουλίτσα, βρικές. Τι δουλειά, τόσο εύκολα βρίσκεις δουλειά τη σήμερα ημέρα στη Ρενάτα. Λες να ακόμα λες έτσι εύκολα τις χάνεις όμως. Σε παρακαλώ, τώρα είμαι και βρώμικος ή είμαι και πτωμάς με εδώ. Να σου πω, αύριο έχω τα γενέθλιά μου. Το ξέρω. Θέλω δώρο. Δεν θέλω να μου πάρεις τίποτα. Θέλω να έρθεις αύριο στην εταιρεία μαζί μου. Ζήτησα χάρη να σου δώσουν δουλειά. Κάτσε ρε αγάπη μου, περίμενε δηλαδή. Εσύ γενέθλια, εγώ θα πάρω δώρο. Προσπαθείς να μου πεις κάτι. Όχι ρε μόνο μου, τι λες, εγώ αισθάνομαι πολύ τυχερό, δηλαδή δεν το συζητάω, μου άνοιξε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ αγάπη μου. Τι δουλειά θα κάνω, διευθυντική. Ας μην το συζητήσουμε τώρα, θα δεις αύριο. Καλή νύχτα αγάπη μου. Αγάπη μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ Ρενάτα μου, σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ, μας υποχρέωσες. Και η πρώτη απόπειρα με τον Αχιλλέα και η δεύτερη με τη μάνα του ώστε να πάνε, έτσι. Το ξεχνάς για 30 χρόνια και μετά βλέπουμε. Χρυσή σταμάτα. Έπρεπε να το κάνω. Τόσα χρόνια πήγαν χαμένα. Εσύ τα έχεις χαμένα. Λες. Σηκώστε. Παρακαλώ. Εμιλία Σοφοκλέους εδώ. Με εσάς μιλούσα πριν. Ναι, κυρία Σοφοκλέους. Με αναστατώσατε για τα καλά. Κυρία Σοφοκλέους, δεν θα τολμούσα να σας πάρω τηλέφωνο αν δεν πρόκειται για κάτι τόσο σοβαρό. Λυπάμαι πάρα πολύ. Πέρασαν τόσο πολλά χρόνια. Δεν ήθελα να σας ανησυχήσω. Έπρεπε να το κάνω όμως. Έτρεξα να σας προλάβω. Αλλά με χτύπησε αυτοκίνητο και έπαθα αμνησία. Για 30 ολόκληρα χρόνια. Τον τελευταίο όμως καιρό δεν ξέρω τι συνέβη και ήρθε στο υποσυνείδητό μου εντελώς ασυναίσθητα ένα όνομα. Αχιλλέας Σοφοκλέους. Και άρχισε να με βασανίζει. Μη λέτε άλλα. Σας παρακαλώ. Πρέπει να τα πούμε από κοντά. Δώστε μου τα στοιχεία σας και αύριο θα είναι εκεί. Σίγουρος ότι δεν έχεις μάθει για άλλο. Ήταν να σε ρωτήσω. Με ποιον το έκανες. Αχ, ρε παιδάκι, έφυγες δωρές. Να σου πω κάτι, ρε παιδάκι. Με ποιον τον έκανες αυτό, με ποιον. Κοίτα του. Είναι αυτός δικό μου παιδί. Σε ρωτάω, είναι δικό μου παιδί. Τέλος πάντων. Θα τα πούμε άλλη ώρα που θα είμαστε οι δυο μας. Μη μου πεις ότι κοιμάσαι ακόμα, μωρό μου. 7 η ώρα πήγε. Ναι, αγάπη μου, γιατί με παίρνεις τέτοια ώρα, αφού το ξέρεις. Η δουλειά του μοντέλου είναι πολύ σκληρή. Δεν διαφωνώ, αλλά πιο χαμένος χρόνος από τον ύπνο δεν υπάρχει. Πέφτει σε αδράνεια και παραγωγή 0. Κρίμα, δεν είναι. Μεγάλο, πολύ μεγάλο. Σ' αφήνω τώρα, μόλις έφτασε στην εταιρεία. Τι είναι αυτό. Ο σκύλος μου. Ποιο σκύλος, έχεις εσύ σκύλο. Όχι, εγώ.
Αν είναι ποτέ δυνατόν, μια φίλη μου από τη δουλειά. Η Λένα. Τη φώναξαν έτσι να πάει σε μια επίδειξη στο Μιλάνο και δεν είχε τι να το κάνει και τον κράτησα εγώ. Δεν μπορείς να φανταστείς. Ένα boxer είναι ο Μπρούνο. Συγχαμένος, δηλαδή αφήνει σόλιο, τον θόρυβο. Παρά είσαι ευγενική. Αφήνεις τους άλλους να σε εκμεταλλεύονται. Μόλις γυρίσει να έρθει αμέσως να τον πάρει. Θες να σου στείλω συνεργείο να σου καθαρίσει το σπίτι, πες το μου αν είναι. Σε ευχαριστώ πολύ, αγάπη μου. Καλά, σ' αφήνω τώρα, τα λέμε μετά. Έλα, γεια. Τι αγάπη, γιατί το κάνεις αυτό, δεν μας καταλάβει. Καλά και εσύ σκύλο βρήκες να το πεις. Ασυχιάνει τα σκύλια. Θα μου πεις αυτός δεν χωνεύει τα ντερά του. Ναι, ναι. Φωνεύει μου σε μένα και θέλει να με παντρευτεί. Πρέπει να σκεφτώ και τι θα βάλω σήμερα στο ραδαβόνα. Γι' αυτό να είσαι συγκεντρωμένη στο γάμο. Το συντομότερο και χωρίς προγαμείο συμβόλαιο. Καλά, αυτό εννοείται. Αλλά τώρα δεν είναι ώρα για αυτά. Σιγάρε, θα πνιγείς. Ακόμα έτσι είσαι. Αμαύρε, Βλάση, θα αργήσουμε. Γιατί που έχουμε να πάμε πρωί-πρωί. Στη δουλειά, Βλάση, στη δουλειά. Εκεί πάει ο κόσμος πρωί-πρωί. Καλά το λέω εγώ τώρα. Χρόνια ο κόσμος δεν πάει καλά. Βλάση, σήκω να ντυθείς τώρα. Άλλα μου λέγες χθες το βράδυ. Δεν είμαι καλά, είχα τριθλίψει από την προηγούμενη δουλειά. Έλα, μωρέ, τώρα μην τσακώνεστε. Πρέπει να τα έχει δίκιο ο Βλάσης. Λίγο είναι να χάνεις τη δουλειά σου. Χρειάζεται χρόνο για να συνέλθεις. Σήκωρε ρε μάλι. Σήκωρε ρε μάλι της κοινωνίας. Σήκωρε! Πατέρα, τι σπρώχνει τώρα, πατέρα. Πήγαινε μέσα. Άνοιξε την τουλάπα, πάρε το καλό μου το κουστούμι, φόρεσέ το και σε 5 λεπτά να είσαι έξω. Καλά, δεν χρειάζεται να πάει και κουστούμαρισμένος. Καλά, όχι θα το φοράγα. Συγγνώμη, δεν καταλάβει. Δεν μας τα πες αυτά. Τι δουλειά θα κάνω εκεί. Διευθυντή θα σε έχουν. Αλλά πρέπει να είσαι λίγο casual. Ηρεμήστε κύριε Λεωνίδα, ηρεμήστε. Λες και δεν το ξέρετε. Γιατί το ξέρω, ανάβω και κορώνω. Να μην ανάβετε. Η υγεία πάνω απ' όλα δεν έχουμε πει. Η υγεία. Πάντε εσύ τώρα το πρωινό σου με την ησυχία σου. Θα το πάρω ακόμα στην εταιρεία, θα το πάμε στην εταιρεία. Και να είστε σίγουρος πως θα γυρίσω με καλά νέα, Τελείωνε ρε! Μα πού είναι η καμπή μπάνιο? Όχι, έναν εδώ. Έναν εδώ. Αλλά είναι ξυπουργού έπιε. Έπιασα την 7 και έφυγε νωρίς το πρωί για Αθήνα. Μετά τσιγγέλη μου να σου το βγάλω εσένα. Και τι έπαιρνε να κάνεις στην Αθήνα? Δεν ξέρω να σας πω ακριβώς. Έπιασαν την τηλέφωνο από το επιμελητήριο για να πάει να βάλει κάτι υπογραφές. Έπιασαν την τηλέφωνο από το επιμελητήριο για κάτι υπογραφές, μάλιστα. Και τι υπογραφές είναι τούτες? Δεν ξέρω να σας πω, κυρία Σοφοκλέους μου ακριβώς. Δεν ξέρω. Λοιπόν, συγγνώμη, αλλά πρέπει να συνεχίσω τη δουλειά μου. Αφεντικά και δούλοι τα ίδια χάλια. Καλά, δεν τώρα αντλεί το εμπορικό επιμελητήριο και πότε την ειδοποίησα εσύ. Και εμένα γιατί δεν μου το είπε. Ακόμα δεν ευρέθηκε ο άνθρωπος που θα περιπέξει τη Σίλβια. Στάλο! Θέλετε κάτι, κυρία Σοφοκλέους? Όσα δικαιούμαι, αλλά δεν είναι της παρούσης. Προς το παρόν φτιάξε μου μία πίνα κολάτα με πολύ πάγο και γλύωρα. Πώς ήταν το ταξίδι σου, Εμιλία? Καλά, καλά. Φαίνεσαι πολύ κουρασμένη. Δεν είσαι καλά? Δεν έχω κλείσει μάτια όλη νύχτα, Ηλία. Θέλω να με πας γρήγορα σε αυτή τη διεύθυνση στα Σπάτα. Και όταν φτάσουμε εκεί, θέλω να είσαι κοντά μου, δίπλα μου. Γιατί αν είναι αλήθεια όλα αυτά, όλη μου η ζωή θα γυριστούν. Με τρομάζεις, τι έγινε? Δεν ξέρω πώς να σου το πω. Και εγώ ήδη δεν το πιστεύω. Είναι απίστευτο. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Είναι πολύ φρικτό να είναι αλήθεια. Χθες το βράδυ αργά, εκεί που ετοιμαζόμουν να πάω για ύπνο, χτυπάει ξαφνικά το τηλέφωνο. Έλα, Σιλβία μου. Έλα, ποια Εμιλία. Μα πού είσαι? Ανησύχησα. Συγγνώμη, Χρυσή μου, που σε πήρα τηλέφωνο, αλλά έφυγα πολλά νωρίς. Είμαι στην Αθήνα. Στην Αθήνα για κάτι υπογραφές. Εσύ σου είπε Νιστάλο. Ναι, κάτι μου είπε Νιστάλο, αλλά δεν κατάλαβα. Όλα καλά? Μην ανησυχείς, ούλα καλά, ούλα καλά. Τηλεφώνησε μου ο δικηγόρος για κάτι τυπικά για την εταιρεία και έπρεπε να έρθω άμεσα. Μάλιστα. Σιλβία μου, επειδή τώρα είμαι στο δρόμο, θα σε πάρω εγώ πιο ύστερα, Χρυσή. Άντε, γεια. Ναι, ναι, θεία μου, φιλιά πολλά. Καλά να περάσεις. Βαθύ πλούτη σκρόθα. Στάλο! Μια μπίνα κολάτα. Του τι έφρασε. Είσαι σίγουρο ότι θέλεις να σε πάω στα Σπάτα? Πάμε, Ηλία. Πάμε στη γυναίκα που ισχυρίζεται ότι ο Αχιλλέας δεν είναι γιος μου. Ορίστε! Όπως είπα και πριν, μίλησα με τον Έλληνα εκπρόσωπο της Νέαρμαξ και οι Γερμανοί είναι πολύ βιαστικοί. Όταν λες πολύ βιαστική είναι να έρθουν στο τέλος της εβδομάδας. Να βάγισαν, ξέρεις, τα επενδυτικά του σχέδια στη Ρουμανία και επισφέρνουν το ταξίδι στην Ελλάδα. Έρχονται αύριο. Αύριο. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Κάθε άλλο. Όσο πιο γρήγορα κλείσουμε τη συμφωνία, τόσο το καλύτερο. Βιάζονται, θέλουν να ελέγξουν τα πεταγμένα της εταιρείας. Όπως καταλαβαίνεις, πρέπει να τους εντυπωσιάσουν. Μην ανησυχείς για τίποτα.
Θα σταματήσω να ανησυχώ μόνο όταν τους κερδίσουμε. Μ' αρέσει το μαχητικό σου πνεύμα. Με αυτό το πνεύμα λοιπόν και με σκληρή δουλειά θα πάμε μπροστά. Με την έρευνα που σου είχα αναθέσει, τι έγινε? Όλα στην εντέλεια. Έχει μου εμπιστοσύνη. Είσαι ο μοναδικός άνθρωπος που εμπιστεύομαι 100%. Δεν ξέρεις πόσο σημαντικό είναι αυτό για μένα. Λοιπόν, εντάξει είναι. Κλείστο, δες το, φορτώνουμε. Πάρε από εκεί ταινία, τελειώνεται ρε παιδιά, γρήγορα. Στο άλλο ράφι, από εκεί. Τι κάνεις, Ζαχαριά? Καλώς τη Ρενάτα μας. Καλώς το κορίτσι μας, την κούκλα μας. Το παλικάρι ποιος είναι? Ο Βλάσης, ο ξάδελφός μου. Το παιδί που σου έλεγα χθες για τη δουλειά. Για σένα, κοριτσάρα μου, ό,τι θες. Τυχερός είσαι, φιλάρακο. Μόλις απολύθηκε ένας υπάλληλος που δεν έλεγε να καταλάβει τι σημαίνει προειδοποίηση εύθραυστο. Τα είχε κάνει όλα λαμπόγιαλα εδώ μέσα. Ωραία, και σε τι πόστο ήταν ο υπάλληλος? Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ζαχαρία. Ο ξάδελφός μου είχε πολύ ανάγκη τη δουλειά. Έχω να δώσω κάτι παραστατικά σε 2 φορτικά που πρέπει να φύγουν και έρχομαι. Να τα πούμε και για τη δουλειά, Από μπράτσα, καλώς. Θα τον άλλο, εντάξει. Καλώς. Μπράβο! Τι μπράβο μου! Συγχαρητήρια! Τι μπράβο! Ξάδερφο, τι είμαστε ξαδέρφια εμείς οι δυο. Γιατί με έβρεσαι εδώ, τι είναι εδώ? Τι ήθελες να πω, παιδί μου, πρέπει να φυλαγόμαστε. Σου έχω πει, η πολιτική της εταιρείας είναι αυστηρή. Τι θέλεις, να βρεις δουλειά εσύ και να τη χάσω εγώ? Πρόσεχε πάρα πολύ καλά. Αγάπη μου, έλα ρε μωρό μου, εντάξει ρε ζουνάκι μου. Κανόνισε να ανταποκριθείς γιατί όλα μετά φάνε στον αέρα. Σχέδια, γάμους, παιδιά, όλα. Τελευταία σου ευκαιρία. Ωραία, έχω κάτι πολύ σημαντικό να σε ρωτήσω. Το βράδυ στο μπουφέ θα έχει και κατηγορία. Τι είπα ρε μωρό μου, τι είπα ρε αγάπη μου, γενέθλια δεν είναι. Έχω να φάω καιρό γαρίδα, την καθαρά Δευτέρα. Σας έφερα τα αλλογραφία σας. Άντε, δεν χρειάζεται να τη διαβάσεις κιόλας. Με συγχωρείτε. Ωραία, άστε εδώ. Δεν σε χρειάζομαι άλλο, μπορείς να πηγαίνεις. Καθόλου, αυτό ήταν όλο. Ναι, αυτό ήταν. Έλα, πήγαινε. Άστα τα, εντάξει, πήγαινε, άντε. Μάλιστα. Έλα, αδερφούλα μου, τι γίνεται, καλημέρα. Άντε που είσαι, μια ώρα που χτυπά. Ήμουνα με κόσμο. Τι έγινε, κάτι? Αν έγινε. Ξέρεις το ότι η Εμιλία στην Αθήνα? Στην Αθήνα, γιατί? Όσοι δεν το ξέρεις. Ορίστε, άμα τα λαλώ εγώ. Αν μου εξηγήσεις θα καταλάβω. Έφυγε, παιδί μου, βιαστικά σήμερα το πρωί. Εκάλεσε δηλαδή ο δικηγόρος να πάει να βάλει κάτι υπογραφές στο εμπορικό επιμελητήριο. Ξέρεις εσύ τίποτε? Όχι, πού να ξέρω. Υπογραφές στο εμπορικό επιμελητήριο και βλακίες. Άγια σου. Ποιο δουλεύει ήθελα να ξέρα. Και προπαντός γιατί δεν μου είπεν τίποτε τούτη που μου τα λαλεί ούλα. Λαλό σου το τούντο ταξίδι με είναι υποπτό. Θες να έχουν τίποτα κρυφές εταιρείες, ικανούς τους έχουν. Α, είναι την εκάλεσε ο πλαστικός χειρούργος για τράβημα ανεκτάχτος. όχι και τράβηγμα, ρε Σίλβια, τώρα είσαι υπερβολική. Τι είναι τούτα που λαλείς? Είδες την τώρα τελευταία? Τώρα γίνεσαι κακιά. Εντάξει, μπορεί να έχουν όλα τα κακά της μοίρας τους μάνα και γιος, αλλά όχι και πλαστική Εμιλία. Ναι, βέβαια. Άμα λαλείς την αλήθεια γίνεσαι κακός. Παιδί μου, το προγούλι λαλεί τα ούλα. Δεν πάει να τραβάς λαιμούς, μάκουλα, το προγούλι προδίδει. Αφού τώρα τελευταία που το επίδεχα πάρει ότι το προγούλι της έτσι προδίδει, άμα θέλει ας πούμε να μου ζητήσει κάτι, π.χ. το τηλεκοντρόλ, αντί να μου δείξει με το χέρι της, προτάσει το προγούλι της. Έτσι. Ναι, καλά που σου λέω. Η Σίλβια ξέρει. Ρενάτα, δεν αργεί ποτέ να έπαθε κάτι. Όχι καλά, γιατί μίλησε το πρωί στο τηλέφωνο, στον δρόμο ήταν. Και ο άλλος λύσει. Και αν ήταν δηλαδή κοπέλα στην τουαλέτα, να μην πάει, να είναι εδώ πίκο, μη χάσει κανένα φωνή και στο τράπι. Ξέχασες τι έγινε με την Καλλιόπη. Η κυρία Προκοπίου που είναι? Άκρα του τάφου σιωπή, Κύριε Σοφοκλέος, με ζητήσετε? Κυρία Προκοπίου, είστε ιδιαιτέρα μου. Έχετε καταλάβει τι σημαίνει αυτό? Βεβαίως. Γι' αυτό το λόγο ήμουνα στην αποθήκη. Θέλω να δω αν έχουν γίνει αποστολές. Μα αφού αυτό δεν είναι δική σας αρμοδιότητα. Βεβαίως. Θέλω να πω ότι όλες οι εντολές για τις κινήσεις παίρνουν από το τμήμα μου. Οπότε θα πρέπει να έχω πλήρη γνώση της πορείας τους. Για το παραμικρό λάθος θα μου ζητηθεί ευθύνη. Θα σας καλέσω στο γραφείο μου. Μάλιστα. Για να ετοιμάσουμε τους φακέλους για την Airmax. Με τη διαδικασία του κατεπήγοντος. Μάλιστα. Έχεις άγχος? Μην έχεις. Τώρα τι έγινε, έγινε. Έτσι πώς τα κατάφερες. Τις βλακίες σου. Βλακίες. Πώς θα μπορούσα να κρύψω κάτι τέτοιο, Ήρθανε. Αυτή είναι, είμαι σίγουρη. Έλα, σήκω. Δεν μπορώ. Τρέμουν τα πόδια μου. Σήκω
τώρα και ο Θεός βοηθός. Όχι. Έλα, μην ανησυχείς. Αν και εμένα όλα αυτά μου φαίνονται λίγο περίεργα. Θυμήθηκε ξαφνικά η άλλη ότι τέλος πάντων. Εγώ θα είμαι συνέχεια δίπλα σου, έτσι και νιώσεις άβολα. Κάνε μου νόημα και θείο. Αχ, Ηλία, αν δεν είχα και σένα, πάντα στήριγμα ήσουν για μένα. Να τι λες. Χαρά μου. Πάμε. Πάμε. Έλα να ανοίξεις. Όχι. Πήγαινε. Φοβάμαι. Τώρα το θυμήθηκες. Όντως τώρα το θυμήθηκες. Γεια. Καλώς ήρθατε. Περάστε. Καθίστε. Να σας προσφέρουμε κάτι. Όχι, όχι, ευχαριστώ. Να μιλήσουμε θέλω μόνο. Ποια από τις δυο σας είναι η Λουκία? Εγώ. Θα μπορέσετε να με συγχωρέσετε. Δεν θα το έκανα ποτέ σκόπιμα. Σας ζητάω 1000 φορές συγγνώμη. Έτρεξα να σας προλάβω, αλλά δεν τα κατάφερα. Έλα, κοπέλα μου, ηρέμησε. Ηρέμησε, σε παρακαλώ. Έλα, κάθεσαι. Λουκία, θέλω να μου πεις την ιστορία ακριβώς όπως έγινε. Την ημέρα που ήρθατε στην κλινική για να φέρετε στον κόσμο το παιδί σας μαζί με τον σύζυγό σας, εκείνη ακριβώς την ίδια ώρα και την ίδια μέρα ήρθε και μια άλλη κυρία, επίσης ετοιμόγενη, μαζί με τον σύζυγό της. Ναι, το θυμάμαι. Εγώ ήμουν υπεύθυνη βάρδιας μαζί με την αδερφή μου, τη Χρύσα. Ήταν προϊσταμένη. Εμείς σας βοηθήσαμε να ξεγεννήσετε και εσάς και την άλλη κυρία. Φέρατε 2 υπέροχα και χαριτωμένα αγοράκια στον κόσμο. Και λοιπόν, Ντρέπομαι. Ντρέπομαι πάρα πολύ, κυρία Σοφοκλέου, αυτό που θα σας πω. Εγώ εκείνη την εποχή περνούσα μια ερωτική απογοήτευση με έναν, δεν θέλω και να τον χαρακτηρίσω. Και έπινα. Είχα πιει, κυρία Σοφοκλέου. Και έδειξα τα μωρά. Έδωσα το δικό σας μωρό στην άλλη οικογένεια και σε εσάς το δικό τους. αντιλαμβάνεστε πόσο σοβαρό είναι αυτό που μου λέτε? Πόσο σίγουροι είστε για το λάθος που κάνατε? Άφησα το μωρό στο κρεβατάκι του για να πάω να του φτιάξω το βραχιολάκι. Ξέχασα όμως ότι η αδερφή μου είχε φτιάξει ήδη το βραχιολάκι και μου το είχε βάλει στην τσέπη της ρόμπας μου. Είχα πιει, κυρία Σοφοκλέου, δεν ήξερα τι έκανα. Όταν γύρισα στο δωμάτιο, ήταν 2 τα μωρά. Τα χάσα. Τρελάθηκα, μπερδεύτηκα, δεν ήξερα τι να κάνω. Έβαλα το βραχιολάκι στην τύχη. Ορίστε. Κατάλαβα το λάθος μου, αλλά δεν ήμουν σίγουρη. Σας παρακολουθούσα για το λίγο που μείνατε στην κλινική. Άκουγα και τους πατεράδες να λένε ότι δεν τους μοιάζουν τα παιδιά τους. Δηλαδή, ο Αχιλλέας δεν είναι γιος μου? Όχι, κύριε Σοφοκλέους. Ο Αχιλλέας είναι γιος της Ελπίδας και του Λεωνίδα Καλατζή. Το δικό σας το γιο τον λένε Βλάση. Τι να κάνει κι αυτό, ό,τι ήταν να δώσει το δώσε. Τι άλλο να κάνει να γεννήσει? Αυτό δεν μπορεί να γεννήσει, Λεωνίδα, εγώ πάλι. Έλα, αγόρι μου γλυκό, εδώ στον αμπελώνα, να βιάσουμε τα κοφίνια, να κάνουμε τα σταφύλια στρώμα. Το πιο γλυκό μωρό θα κάνουμε. Ναι, δεν φτάνει που βγάζω δύο στράμμες στα φίλια, τα λιώσω κι αυτά. Άσε μας γραμμικά στον πόνο μου. Να σου πω κάτι, ξέρεις, σκεφτόμουν. Ένα χωραφάκι που έχεις εκεί πέρα, έρημο μόνο του και το καψαλίζει ο ήλιος. Δεν μου το δίνεις να βάλω σαλιγκάρια, Τι κάνεις εκεί? Ακούω αηδίες. Κάτσε, έλα εδώ κορίτσι μου, έλα εδώ, σε παρακαλώ. Άκουσε την ωραία μου την ιδέα και βοήθησέ με, έλα. Στην τελική νίκασέ το μου. Α, ωραία, πρόκοψα τώρα. Είδα και με το σπίτι που σου νοικιάζω. Έλα. Δεν προλαβαίνω να εισπράττω τα νίκια. Έλα, σε παρακαλώ. Λεωνίδα, Τι? κάνε μου ένα παιδί και σου χαρίζω όλα σου τα χρέη. Δεν θέλω να μου χαρίσεις τίποτα, κουκλά μου. Να μου δώσεις το χωραφάκι θέλω μόνο, να καλυτερέψω λίγο τη ζωή μου και μετά ό,τι θέλει το κορίτσι του. Ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει! Ό,τι θέλει! Δυσκολεύομαι τόσο να το πιστέψω. Έχετε δίκιο. Μοιάζει με παιχνίδι της ίδιας της ζωής. Ούτε εγώ μπορώ να το πιστέψω.
ότι έτρεξα να σας προλάβω, με χτύπησε αυτοκίνητο και έπαθα αμνησία. Είναι σαν να το προκάλεσε η μοίρα. Σας παρακαλώ πολύ, μη λέτε τέτοια πράγματα. Μην ανακατεύετε μοίρες και τύχες. Την τύχη που μου λες, ανθρώπινα χέρια την έφτιαξαν, Λουκία. Τα δικά σου. Πείτε μου, σας παρακαλώ. Γνωρίζετε κάτι για αυτούς τους ανθρώπους, θα μπορούσαμε να τους βρούμε? Έχετε κάποια διεύθυνση? Πήγα στην κλινική και έψαξα στο αρχείο. Βρήκα κάποια στοιχεία, τα ονόματα των γονιών και του παιδιού όπως σας είπε πριν, Λουκία. Βρήκα και κάποια διεύθυνση, αλλά δεν γνωρίζω αν μένουν εκεί ακόμα. Πάρ' το, βρε χαμένε. Πάρ' το. Να δω πόσες φορές θα μετανιώσω πάλι. Αγάπη, αγάπη. Έλα να σε πάω σπίτι να ξεκουραστείς. Δεν μπορώ, Ηλία, δεν γίνεται. Στην εταιρεία να με πας. Εμιλία, είσαι καλά? Δεν ξέρω τι μου γίνεται αυτή τη στιγμή. Όχι, πες μου εσύ τι να κάνω, δεν θα σκεφτώ. Έχει αδειάσει το κεφάλι μου. Να μην φοβάσαι τίποτα. Ξέχασες πόσες φορτούνες έχεις περάσει. Είσαι δυνατή, δεν πρέπει να ανησυχείς. Θυμάσαι όταν έφυγε ο Πανίκος που ξαφνικά έπρεπε να αναλάβεις μια ολόκληρη εταιρεία χωρίς να γνωρίζεις σχεδόν τίποτα. Κι όμως τα κατάφερες. Ναι, έχω περάσει πολλά. Αλλά ειλικρινά στο λέω. Είναι πολύ διαφορετικό να προσπαθείς να επιβιώσεις από το να μαθαίνεις ότι το πραγματικό σου παιδί έχει μεγαλώσει μακριά σου. Πρώτη φορά νιώθω τόσο ανήμπορη. Εγώ ήμουν, είμαι και θα είμαι εδώ. Για πάντα δίπλα σου. Πώς να είναι ο γιος μου, Ηλία? Βλάσης. Λες να έχει παιδιά, οικογένεια? Πώς να είναι το παιδί μου? Στον Αχιλλέα τι θα πω? Σε παρακαλώ, φτάνει. Μπες στο αυτοκίνητο. Θα σε αφήσω στην εταιρεία και μετά θα πάω αμέσως στη διεύθυνση που με έδωσαν να δω τι μπορώ να μάθω. Πάμε. Απαράδεκτο, τα έχετε κάνει όλα μαντάρα. Μαντάρα τα έχετε κάνει. Μη πρώτο χτύπα στις κάντρες, η δουλειά κάνει τους άντρες. Δουλειά πίτω. Τι έγινε, Ζαχαρία, καλά είμαστε όλα καλά, η οικογένεια, τα παιδιά, καλά. Έλα, τελείωνε, πάμε, προχώρα. Καραφάτι. Με καλέσατε? Ναι, να μπουν οπωσδήποτε πίνακες στο φάκελο της παρουσίασης για τη δραστηριότητα των τελευταίων 10 ετών της εταιρείας. Να γίνει τώρα. Ό,τι χρειαστείς θα το βρεις εδώ. Να σας ρωτήσω κάτι. Το ραντεβού με τους επενδυτές είναι αύριο? Γιατί αν είναι αύριο το μεσημέρι, μπορώ να έρθω νωρίς το πρωί και να σας τα έχω όλα έτοιμα, μην ανησυχείτε. Ξέρετε, είναι τα γενέθλιά μου και σκεφτόμουν να μήπως φύγω λίγο νωρίτερα. Αν μου το επιτρέπετε, φυσικά. Ετοιμάσω μια μικρή γιορτή με την οικογένειά μου. Τίποτα το σπουδαίο. Φτάσε. Είσαι σίγουρη ότι δεν θέλεις να σε πάω στο σπίτι? Όχι, είμαι πολύ καλά, μην ανησυχείς. Λοιπόν, πάω στη διεύθυνση που μας έδωσαν και ελπίζω να φανώ τυχερός. Μόλις μάθω κάτι θα επικοινωνήσω αμέσως μαζί σου. Πρόσεξε όμως. Μέχρι να σιγουρευτούμε ότι όλα αυτά δεν είναι φαντασιώσεις μιας γυναίκας με αμνησία, δεν πρέπει να μάθει κανείς τίποτα. Αυτό εξυπακούεται. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο θέλω να δω το πρόσωπό του, πόσο θέλω να δω το γιο μου. Έλα, περνάμε για να δουλεύουμε εδώ. Πρόσεξε λίγο, αγόρι μου. Κυκλοφορούν και άνθρωποι εδώ. Παρακαλώ, την προσοχή σας. Θα ήθελα να προσέξετε πολύ καλά αυτά που θα σας πω. Μόλις συνέβη κάτι ανεπίτρεπτο και θα ήθελα να μην ξανασυμβεί στην εταιρεία. Η κυρία Προκοπίου από εδώ, ενώ έχει αναλάβει μια εξαιρετικά σημαντική και επίγουσα εργασία εν ώψη ενός κρισιμότατου ραντεβού της εταιρείας, ζήτησε να φύγει νωρίτερα λόγω των γενεθλίων της.
Ειλικρινά, όσο και αν προσπαθώ, δεν μπορώ να καταλάβω τι αφορούν την εταιρεία τα γενέθλια, η ονομαστική εορτή, μια επέτειος ή μια γέννηση. Προτεραιότητά μας εδώ είναι η εξέλιξη της εταιρείας και τίποτα άλλο. Μην ξεχνάτε πως αυτή η εταιρεία τρέφει εκατοντάδες στόματα, άρα θα πρέπει να ενδιαφερόμαστε όλοι για τη βιωσιμότητά της, δεν νομίζετε? Γι' αυτό σας παρακαλώ θερμά. Την επόμενη φορά που θα θελήσει κάποιος άδεια, να το σκεφτεί ξανά πριν τη ζητήσει. Αρκετές αργίες υπάρχουν από το κράτος, νομίζω πως είναι σκανδαλωδώς υπεραρκετές. Αν κάποιος παρελπίδα έχει αντίθετη άποψη ή διαφωνεί, παρακαλώ πως δηλώσει παραίτηση. Κανείς δεν είναι αναντικατάστατος. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να επιστρέψετε στη δουλειά σας. Κυρία Προκοπίου, η δουλειά που σας ανέθεσα είναι ιδιαιτέρως σοβαρή και επίγουσα και πρέπει να είναι έτοιμη σήμερα. Μάλιστα, κύριε Σοφοκλέους. Μαμά, τι ξαφνικό είναι αυτό, δεν με ενημέρωσες? Πρέπει να ενημερώσω το παιδί μου για να το δω. Σε πεθύμησα και ήρθα. Δεν έχει συνηθίσει σε τέτοιες μαμαδίστικες ιστερίες. Μήπως εννοείς ότι θα ήταν καλύτερα να κλείσω ραντεβού για να σε δω? Να σου πω την αλήθεια, είναι τόσο πιεστική η δουλειά που αν δεν είναι όλα σε πρόγραμμα, δεν μπορούν να έρθουν εις πέρας. Οπότε ναι, ίσως να ήταν και καλύτερη ιδέα να κλείνεις ραντεβού. Αχιλέα μου, ήρθα για να σου κάνω έκπληξη, αλλά από ό,τι φαίνεται η έκπληξη ενούλη δική μου. Τι εννοείς? Εννοώ ότι δεν μου άρεσε καθόλου ο τρόπος που μίλησε στους υπαλλήλους. Οι άνθρωποι που δουλεύουν για την εταιρεία, αγόρι μου, δεν είναι σκλάβοι, είναι εργαζόμενοι με αξιοπρέπεια. Μαμά, αυτή είναι μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή για την εταιρεία. Δεν έχουμε περιθώρια να... Τι, να είμαστε άνθρωποι? Όχι, να χάνουμε χρόνο. Αχιλέα, σε παρακαλώ. Η τακτική που κρατάς δεν θα σου βγει σε καλό, αναθεώρησε. Την εποχή που ήμουν εγώ στην εταιρεία έβλεπες χαρούμενα πρόσωπα. Όχι σκυθροπά και σκοτεινιασμένα όπως είναι τώρα. Πού σου νεύκο, πού πάεις? Αχ, βραγάπη μου, τον άκαρδο. Σα δεν τρέπεται να μιλάει έτσι. Καλά, λέει η Λίζα. Πού είναι οι εποχές που είναι διευθύντρια αυτή. Η Άγια γυναίκα, η κυρία Εμιλία. Λες να του βάλει πόστρα. Ναι, σιγά, αυτός είναι τύραννος. Ρε, μπορεί να την έχει φαΐ ήδη. Εγώ λέω να κόψουμε το φαΐ, τον ύπνο και όλα για τη βιωσιμότητα της εταιρείας. Καλά λες. Να πετάξουμε και τα κινητά, μην τυχόν μας πάρει καμιά μάνα μας να δει τι κάνουμε και χάσουμε 10 δευτερόλεπτα. Κορίτσια! Σταματάτε! Δεν έχω όρεξη για δεύτερο γύρο. Ας καθυστερώ και βλέπω να γιορτώσω τα γενέθλιά μου εδώ. Βρε, κοριτσάκι μου, θέλεις να καθίσω εγώ να σε βοηθήσω? Όχι. Να πας σπίτι να ξεκουραστείς εσύ. Να είσαι φρέσκια. Θα τα πούμε μετά. Μάμα, πραγματικά ήρθες εδώ να μου πεις πώς να διευθύνω την εταιρεία? Δεν σου αρέσει που την έχω εκτοξεύσει στο χρηματιστήριο και έχω τριπλασιάσει τα κέρδη σε ένα χρόνο? Δεν χρειάζεται να αντιδράς έτσι. Όχι, θέλω να καταλάβεις ότι δεν έχω αδικήσει κανένα. Εγώ το μόνο που ζήτησα ήταν υπευθυνότητα και εργατικότητα. Επίσης, εστίαζα στο κομμάτι των υποτιθέμενων ατυχημάτων. Ο καθένας μπορούσε να αποκαλέσει σοβαρό ένα μικρό ατύχημα για να πάρει αναρωτική για ψήλου πήδημα. Αυτά κόπηκαν. Μια εταιρεία πάει καλά μόνο όταν λειτουργεί όπως ο στρατός. Με πρόγραμμα και αυστηρότητα. Τα ίδια λέει και ο Κιμ. Με αμφισβητείς? Αυτό εδώ το είδες? Ξέρεις ότι προσέδωσα κύρος και αναγνώριση στην εταιρεία? Ότι θεωρούμε ένας από τους πιο επιτυχημένους νέους επιχειρηματίες? Ξέρεις πόσες επιχειρήσεις αυτή την περίοδο της κρίσης θα μου έκαναν χρυσά συμβόλαια αν ήμουν διαθέσιμος? Αν έχεις αντιρρήσεις με τις τακτικές μου και θες, μπορούμε να το δοκιμάσουμε. Δεν σε αμφισβητώ, Αχιλέα μου. Και εκτιμώ και θαυμάζω τις προσπάθειες σου και τη σκληρή δουλειά. Αλλά ως άνθρωπος, λυπάμαι. Δεν μπορώ να πω το ίδιο. Εκεί χάνεις. Και με πληγώνει πολύ αυτό. Εγώ ξέρω πως ο καθένας εδώ μέσα μπορεί να αναρριχηθεί με την αξία του. Όπως εγώ δουλεύω σκληρά και με πρόγραμμα, το ίδιο ζητάω και από τους άλλους. Και το θεωρώ απόλυτα τίμιο και δίκαιο. Τώρα θες να σου πω πόσο πολύτιμο χρόνο χάσαμε για περιττά πράγματα? Σε παρακαλώ, μαμά. Πήγαινε να ξεκουραστείς. Φαίνεσαι κουρασμένη και έχει μου εμπιστοσύνη. Τι νόημα θα είχε να αναλάβω απλώς την εταιρεία και να μην την πάω μπροστά? Και εγώ όχι μόνο δεν την πήγα μπροστά, την εκτόξευσα. Να είσαι περήφανη για μένα. Είμαι, Λία. Είμαι. Θα τα πούμε στο σπίτι. Θα αργήσω λίγο. Αν χρειαστείς οτιδήποτε, μην διστάσεις να επικοινωνήσεις. Κορίτσι μου, Κυρία Σοφοκλέους, θα θέλατε κάτι? κάτσε, κούκλα μου. Κάθισε.
Χρόνια πολλά θέλω να σου πω. Πάντα χαρούμενη και ευτυχισμένη. Και εύχομαι να τελειώσεις γρήγορα τη δουλειά σου και να πας στην οικογένεια σου. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Σοφοκλέους. Να είστε καλά, κόρη μου. Να είστε πάντα καλά κι εσείς. Αντίο σας. Θοδωράκι μου, αγόρι μου, σήμερα δεν θα με κεράσεις καφέ, εγώ θα σε κεράσω. Τι έγινε, ρε, πως έτσι? Γιατί έχουμε χάρας, αγόρι μου, το κουμπάρα το γυναικάκι και θα μου το δώσει στο χωράφι. Εννοείς τη Μιράντα? Κι άλλη. Καλά, ρε, δεν τρέπεσαι. Πότε θα αποφασίσεις να την αφήσεις στην ησυχία της τη γυναίκα, να βρει την τύχη της που την έχεις και την ξεζουμίζεις και δεν τη σέβεσαι? Μια χαρά τη σέβομαι. Άσε με τώρα γιατί κάνω πράξεις. Μπα. Και τι υπολογίζεις? Τελειώσαμε το χωράφι και κάτι πρέπει να βρω να κάνω για δουλειά. Δεν μπορώ εγώ να κάθομαι. Λεωνίδα με λένε εμένα, όχι Βλάση. Πόσα θέλω για τα σαλιγκάρια. Ποια σαλιγκάρια? Με το κολαγόνα τι έγινε? Μου χάλασε στο ψυγείο. Πολύ ευαίσθητο προϊόν το κολάγωνο. Αλλά θα επανέλθω όμως όταν θα είμαι πιο οργανωμένος. Προς το παρόν βάζω μπρος τα σαλιγκάρια. Έχουμε και λέμε. 4.500 το στρέμμα. Υποδομές. Ρεύμα. Νερά. Πόσα νερά? Πίνουν νερά τα σαλιγκάρια. 16 μήνες. Αν ξεκινήσω άμεσα θα με την γεννήσει μέχρι το μάτι. Με 4 ευρώ το κιλό. Όχι 4 ευρώ, 5 ευρώ το κιλό. Εγώ θα βάλω 5 γιατί τα δικά μου θα είναι πιο ωραία και πιο τροφάτα. 1,5 τόνο στο στρέμμα. 5 στρέμματα είναι το χωράφι της Μιράντας. Πού θα βρω τα λεφτά, ρε Θοδωρή? Θοδωρή! Πού θα βρω τα λεφτά, Θοδωρή? Πάω να τα φέρω! Κυρία Σοφοκλέους! Γεια σου, Βάνα μου, τι κάνεις, Χρυσή μου? Καλά είμαι. Περάστε, καλώς ήρθατε. Πράγματα να σας βοηθήσω? Όχι, θα τα φέρει ο Ηλίας. Το κινητό να μου φορτίσεις μόνο γιατί έμεινε. Μόνο η Τσάκηση δεν ξέρει να μείνει. Ποια? Η Τσάκηση. Έχω και βασανίζω εδώ και πόση ώρα ένα πουκάμισο του κυρίου Αχιλλέα και δεν μου κάθεται η Τσάκηση με τίποτα. Κοντεύω να πεθάνω. Δεν μπορεί να πεθάνεις για μια Τσάκηση. Κάμε την εκεί όπως μπορείς, μάνα μου. Μα τι λέτε? Ο κύριος Αχιλλέας θέλει μια πολύ συγκεκριμένη Τσάκηση στα πουκάμισά του. Πραγματικά είναι πολύ δύσκολη να την καταφέρεις. Έχω εδώ και το περιοδικό να τη βλέπω, αλλά πολύ δυσκολεύω. Θέλω να ξέρω πώς το κάνουνε. Μακάρι να ξέρω αυτή εδώ που σιδέρωσε αυτό το πουκάμισο, να την πάρω ένα τηλέφωνο να τη ρωτήσω. Πες μου, Μάρη, πώς το έκανες? Να μου δώσει οδηγίες να τελειώνουμε. Καλά, ούτε του χρόνου δεν πρόκειται να τελειώσω. Κυρία Μιλία, βασανίζομαι. Πες μου, κόρη μου, περνάς καλά εδώ? Ναι, πώς. Εντάξει, δεν το γλεντάμε κιόλας, αλλά ο κύριος Αχιλλέας είναι πολύ καλός. Ειδικός, σοβαρός. Τέλεια, μια χαρά. Η Φέη, η κοπέλα του, έρχεται από εδώ, τη βλέπεις? Την κυρία Φέη? Βέβαια, έρχεται καμιά φορά. Και, σ' αρέσει, τη συμπαθείς? Άκου τι λέει, την κυρία Φέη. Βέβαια, άγγελος είναι. Μέλι στάζει το στόμα της. Έλα, μωρό μου, τι κάνεις? Τι να κάνω, αγάπη με εδώ. Στην πίεση. Αλλά φορώ ένα κομμάτι που σίγουρα θα το εκτιμήσεις πάρα πολύ. Τέλος πάντων. Για άλλο σε παίρνω. Έρχεται σήμερα εκτάκτος από την Κύπρο η πεθερούλα σου. Όπως καταλαβαίνεις, το βράδυ θα σου κάνει πρόταση γάμου. Αχιλλέας θα είναι και αυτή εκεί. Και τι μου το λες, πρέπει να προετοιμαστώ για κάτι? Προφανώς. Πρέπει να την πείσεις ότι αγαπάς το γιο της. Δεν ξεγελιέται εύκολα το μητρικό ένστικτο. Έλα ρε μωρό μου, σιγά, το με τρόμαξες. Μην ανησυχείς, θα ενθουσιαστώ τόσο πολύ με το δαχτυλίδι που θα την κάνω να δακρύσει από συγκίνηση. Μόλις δει πόσο τρελά αγαπάω το γιο της. Ναι, εγώ ένα ξέρω. Ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και μεθοδικοί. Δεν πρέπει να ξεφύγουμε από το στόχο μας ούτε μισό χιλιοστό. Καταλαβες. Καλά, εντάξει, ξέρω, μην ανησυχείς. Ξέρω πολύ καλά τι θα κάνω. Λοιπόν, σε κλείνω για να συνεχίσω. Μόλις τελειώσω, θα σε πάρω να μου πεις πώς να βγω στον πολιτισμό από αυτήν την απέσια περιοχή. Όλο χωράφια είναι, έλεος. Τι έγινε, βρήκες τίποτα? Όχι, δυστυχώς. Στη διεύθυνση που πήγα δεν βρήκα τίποτα. Μία οικογένεια καλατζή που ζούσε εκεί είχε φύγει από παλιά. Έμαθες κάτι άλλο, οτιδήποτε? Πώς ζούσαν? Ποιοι ήταν? Ζούσαν καλά, είχαν χρήματα, ήταν φτωχοί? Είχε αδέρφια ο γιος μου? Συνάντησα μία κυρία εκεί κοντά και τη ρώτησα. Είναι μόνιμη κάτοικος στην περιοχή από παλιά. Τους ήξερε και μου είπε μερικά πράγματα. Το παιδί μου μοναχοπέδι.
Η Ελπίδα Καλατζή όμως πέθανε νωρίς. Χριστέ μου. Άρα το παιδί μεγάλωσε χωρισμένο. Και για τον πατέρα δεν άκουσα πολύ ευχάριστα πράγματα. Δηλαδή, Πολύ καλός άνθρωπος λέει, αλλά τα έφερνε δύσκολα οικονομικά, πολύ ζορισμένος. Του άφησε κάτι φέσια του σπίτι τον νοικοκύρη. Άσε. δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Το δικό μου το παιδί μέσα στη δυστυχία. Δεν το πιστεύω. Ότι δεν πάει άλλο, τελείωσε. Τι τελείωσε, Παναθεμάσαι, τώρα ήρθες. Και τώρα τελείωσε. Ξέρεις την ευρέχουν την αδερφή σου. Τι δουλειά είναι αυτή ρε που με έφερε, τι θέλει δηλαδή. Να μείνω από τη μέση μου, να μην μπορώ να περπατήσω. Μόνο δεσμοφύλακες να με μαστιγούν δεν έχω εδώ πέρα. Βλασί. Χαλάρωσε και μην υπερβάλλεις. Δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα. Στην αρχή σου φαίνονται έτσι, μετά σιγά σιγά θα τα ξεπερτάς για πλάκα. Αχ, και πώς θα γίνει αυτό, ρε. Θα τρως πανάκι σαν τον Ποπάι ή θα γίνω ξαφνικά σαν το χουν και θα σηκώνω όλο εδώ πέρα μόνος μου. Άσε μας τρεφώτη. Είμαι πολύ απογοητευμένος, φίλε, πάρα πολύ. Λάση! Καλά δεν πέσει, πάω να φύγω. Έλα, ρε, με μένα είσαι με αυτούς τώρα. Λάση! Θα σπάρω σοκολάτα, άσε με. Γεια σου, Φωτή. Λάση! Μήπως τον είδες, μια ώρα φωνάζω. Κάπου εδώ είναι. Τώρα θα ξανάρθει, μου είπε. Εσύ με τα πολιτικά, όλα καλά. Λοιπόν, φεύγω. Άμα τον δεις, πες ότι τον ζήτησα. Πρέπει να φορτώσει. Έλα. Είναι ο Αλβοντόπουλος από το Αχιλλέα. Πάρτε και βάλει την προσεκτικά μέσα σε μια σακούλα. Πάρε και αυτά. Αου. Και πήγαινε γρήγορα στο εργαστήριο για το DNA. Την πιστωτική στην έδωσα. Μην διστάσεις να τους δώσεις ό,τι σου ζητήσουν και ακόμα περισσότερα. Θέλω γεννήθεια και γρήγορα αποτελέσματα. Μην ανησυχείς καθόλου. Άντε, στο καλό σου έχω εμπιστοσύνη. Μου κάνεις πλάκα, Όχι, μου κάνεις πλάκα, όχι, ρε φίλε. Αχ, μην φωνάζεις και μας άκουσες. Θα κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Τι όσο πιο γρήγορα, μου έχεις 15 εκατομμύρια φακέλους, θα κάνεις 8 ώρες να τελειώσεις. Μου κάνεις και εσύ τώρα. Φωνάζεις. Θα φωνάζω όσο θέλω. Σκλάβους μας έχει κάνει την αποθήκη, σκλαβάρια ζεις εδώ πάνω. Γιατί δεν κάνει και ένα κολοσσό, να βάλει λιοντάρια να μπούμε μέσα να μας φάνε. Μη φωνάζεις, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, φύγε και δεν θα αργήσω. Αγάπη μου, θες να πάω μέσα να την φανικός τώρα. Δεν ξέρω τι έχεις γενέθλια. Κυρία Προκοπίου, στο φάκελο με τους ισολογισμούς ετών έχει γίνει ένα λάθος. Παρακαλώ να το διορθώσετε και να είστε πιο προσεκτικοί. Μάλιστα, με συγχωρείτε. Ο κύριος, γιατί είστε εκεί εδώ και σε απασχολεί? Είναι ο υπάλληλος της αποθήκης που φέρει τις καταστάσεις για τις κινήσεις της ημέρας. Μάλιστα. Μπορείς να πηγαίνεις. Ρε μωρό μου, δεν έχω ιδέα που είμαι τώρα. Τι με έβαλες κι εσύ να κόψω δρόμο. Δεν μ' άφησες να γυρίσω από εκεί που ήρθα. Με φάνε λύκη εδώ πέρα. Τέλος πάντων, δεν σε κλείνω, θα σε πάρω μετά. Όχι. Όχι. Πλαστικό. Όχι, δεν το πιστεύω γιατί. Οι λύκοι, οι αρκούδες θα με πάρουν εδώ πέρα. Χρόνια πολλά, Ρενατάκη μου. Ελπίζω να τελειώσεις γρήγορα. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Κατάλαβες, φίλε μου, η Ρενάτα. Με έστειλε εμένα στα κάτεργα και πες μου τώρα εγώ τι να κάνω. Όχι, πες. Να κάτσω να πεθάνω για να της κάνω το χατήρι ή να πάω εκεί πέρα να τα πάω στο φανείο να τα κάνω όλα όπα. Περίμενε, έχω κι άλλο πόνο να δώσω. Πού να βλέπεις το αφεντικό, Καλά, μιλάμε τώρα για μια φλωρούμπα, μια τιμαρισμένη φλωρούμπα εδώ πέρα, ένα χάλια. Χάλια, όταν σου λέω χάλια, κατάλαβες. Αντί να τον κάνω κομματάκια, να δέχομαι τις απειλές της Ρενάτας. Τελευταία ευκαιρία και τελευταία ευκαιρία. Έλα, μίλα και εσύ όλα, πώς θα τα πω. Λοιπόν, άκου αυτό που θα σου πω και σημείωσέ το. Η ευκαιρία είναι σαν την μπαταρία. Γεμίζει, αδειάζει. Σε σένα δεν χωράνε εκβιάσμοι, ρε. Μην τα ξαναλέμε αυτά. Η δουλειά είναι δουλειά και η τεμπελιά είναι μαγεία. Και η Λούφα πραγματική επανάσταση. Συγγνώμη, θα ευχαριστηθείς. Ευχαριστώ.
ήθελα να σου ευχηθώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μ' άφησες να ολοκληρώσω. Θα ήθελα να σου ευχηθώ να τελειώσεις τη δουλειά σου χωρίς λάθη. Γιατί το παραμικρό θα μπορούσε να μας εκθέσει στους επενδυτές. Και αύριο, αν και θα ελέγξω ο ίδιος την παρουσίαση, δυστυχώς θα είναι αργά για διορθώσεις. Καλή συνέχεια. Επίσης. Έλα, κομπλέ, κατεβάσε εδώ. Αυτό δεν είναι το μόνο τριμασμένο. Το φλόρο. Γι' αυτό δεν το λέει Ρενάτα. Ναι, ρε, λέμε. Πες μου τώρα, δεν θα ήταν δίκαιο να το σπάξει το γόνατο το μωρό, όπως και το σφάζει τη δουλειά τη Ρενάτα. Δεν καταλαβαίνω. Τι δεν καταλαβαίνεις, τρέπετες και το εξηγήσεις, ρε. Όρμα, όρμα. Όλα έτοιμα. Τι θα λέγατε, μου δει ένα αυτόγραφο. Λοιπόν, Περιμένω. το όνομά σας? Λες Καλατζής. Άσε, το ξέρω το όνομά μου. Δεν το ξέρεις. Να σας πω, μήπως είναι εύκολο αντί για αυτόγραφο να μου δώσετε ένα φυλάκι. Σας παρακαλώ, πολύ, δεν δίνω φιλές αγνώστους. Έτοιμο συμποδείς, τότε να γνωριστούμε. Σας παρακαλώ, αφήστε με να μπω στο αυτοκίνητο μου, με περιμένουν. Και το φυλάκι που λέγανε. Βρέτε από εκεί που θες και φυλάκι με αυτή τη φάτσα. Ζόρικο το μωρό, Ρε το φλόρο. Ρε το μπάμια. Και εσύ που το ξέρεις ότι είναι μπάμια. Στάντα. Αχ, να βλέπατε αυτό το μέρος. Μια φτώχεια, μια δυστυχία, κατάρια. Χριστέ μου, ειλικρινά φοβήθηκα για την υγεία μου. Και δεν λέω οι άνθρωποι, με βοήθησαν αμέσως, αλλά να ζητήσουν αντάλλαγμα, αν είναι ποτέ δυνατόν. Και αν τους βλέπατε, αχ, ένα χάλι μαύρο, δηλαδή μια αισθητική, κάτι φάτσες, άποψη. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι άγριοι, ούνοι, κανίβαλοι. Τέλος πάντων, εγώ μη σε ζαλίζω με τα δικά μου, απλώς θέλω να καταλήξω ότι είναι κάποιοι άνθρωποι σαν τον Βλάση, να πω ένα μέγια μου Βλάσης, που δεν είναι άνθρωποι, είναι ουρακοτάκι. Άκου εκεί να του δώσω και αυτόγραφο με φιλί. Άλλο θα ακούσω, Παναγία μου. Γεια σου, λέμε, λένε Βλάση Καλατζή. Θες να με φιλήσεις? Ναι, εννοείται, φυσικά και θα σε φιλήσω. Πόσα γράμματα έχει το όνομά σου, τόσες φαλιάρες θέλω να σου δώσω. Όχι να σε φιλήσω κιόλας. Πώς είπες το όνομά του? Βλάσης Καλατζής. Φρικτό, Αύριο θα ταράξουμε τα νερά της ελληνικής αγοράς και όχι μόνο. Θα μπούμε δυναμικά στο χάρτη της ευρωπαϊκής. Αγάπη μου, μας έλεγες γιατί μαζευτήκαμε εδώ πέρα σήμερα. Πες εσύ, για να φαρμακοθούμε. Και είχε το νου σου. Η πεθερούλα σου σε παρακολουθεί. Παίξε το πανάκι της. Ένιωσε και ξέρω πολύ καλά τι κάνω. Σου θα δείξει ποτέ ότι θα είμαι τον αγνικό. Πόσο περιττή θεωρείς την παρουσία μου μια τόσο σημαντική στιγμή? Αν δεν ήμουν τυχαία στην Αθήνα Αχιλλέα, δεν θα ήξερα καν ότι έχεις αραβωνιαστεί. Αχιλλέα έχει δίκιο, μου. Με αγνοείς. Προκλητικά με αγνοείς. Ευχαριστώ. Ολόκληρος ματράχαλος πήγες και ζήτησες βαρεσιές τσίκλες από το περίπτερο. Δεν έχω μούτρα να πάρω από την πλατεία, ρε. Κοίτα ρε, ο τρόμπας ο περιπτεράς θέματα που λέει. Δεν είναι καψιλά. Ναι, είχες μόνο δεσμίτες με 500 ευρώ εκείνη τη μέρα. Ψάχνω την οικογένεια Καλατζή. Καλατζή, μας την πέσανε. Καλατζή, ναι, τους ήξερα. Τους καημένους. Καημένος. Καημένοι, ναι, καημένοι. Ξέρετε κύριε, καήκαμε. Καήκανε. Ζωντανοί.